Καλησπέρα. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον κόσμο της ηλεκτροκίνησης και συγκεκριμένα στο Atto 3, το ηλεκτρικό SUV της κινέζικης BYD. Ένα αυτοκίνητο το οποίο σπάνια θα συναντήσετε στους ελληνικούς δρόμους, διότι δεν έχει εισαχθεί επίσημα από κάποιον αντιπρόσωπο, αλλά ενοικιάζεται είτε γίνεται leasing μόνο μέσω της εταιρείας Sixt. Μετά από μερικές μέρες συμβίωσης μαζί του, έχω διαμορφώσει μια άποψη για το αυτοκίνητο και θα σας την παρουσιάσω σε αυτό το βίντεο. Είναι μοντέρνο, έχει νεανικό σχεδιασμό και είναι η κατάλληλη επιλογή για αυτόν που ψάχνει ένα αυτοκίνητο για την πόλη και για μικρές εξορμήσεις έξω από αυτήν. Στο μπροστινό τμήμα ξεχωρίζουν δύο πράγματα και αυτά είναι το σήμα της εταιρείας και τα επιθετικά φώτα τύπου LED. Άλλα δύο πράγματα που σίγουρα κάποιος θα εντοπίσει στο αυτοκίνητο είναι η τροχή των 18 ιντσών αλλά και τα ιδιαίτερα πίσω φωτιστικά σώματα. Ας περάσουμε τώρα στο εσωτερικό που είναι και το πιο ιδιαίτερο και ενδιαφέρον. Μπαίνοντας στο εσωτερικό του αυτοκινήτου θα αντικρίσουμε μια πολύ καλή ποιότητα υλικών, μια άριστη εργονομία και μια πολύ μεγάλη οθόνη αφής η οποία έχει πάρα πολλές λειτουργίες και για το αυτοκίνητο και για τον οδηγό. Το Atto δεν έχει κάτι πολύ διαφορετικό από καινούργια αυτοκίνητα που ήδη κυκλοφορούν στους ελληνικούς δρόμους, όπως ασύρματη φόρτιση για το κινητό, οθόνη αφής, αλλά με κάποιες λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά ξεχωρίζει. Για παράδειγμα, δείτε αυτό. Αυτό όμως που θέλει οποιοδήποτε έχει τα κλειδιά για ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο δεν είναι να το κοιτάει, αλλά να το οδηγάει. Οπότε το βγάζουμε από το ρεύμα και πάμε μια βόλτα να το δούμε. Αυτό που θα εντυπωσιάσει κάποιον που μπαίνει πρώτη φορά σε ηλεκτρικό αυτοκίνητο είναι ο θόρυβος που λάμπει δια της απουσίας του. Η ησυχία, η ασφάλεια και η εξαιρετικά ομαλή ποιότητα κύλησης που σου προσφέρει το συγκεκριμένο αυτοκίνητο σε προδιαθέτει να γράψει χιλιόμετρα με τις ώρες. Πόσο μάλλον όταν η έκδοση με τη μεγάλη μπαταρία έχει μια αυτονομία που μπορεί να ξεπερνάει τα 400 χιλιόμετρα μέσα στην πόλη. Στον αυτοκινητόδρομο, βέβαια, τα πράγματα είναι διαφορετικά, καθώς εκεί η αυτονομία πέφτει σημαντικά. Το αυτοκίνητο σου προσφέρει εξαιρετική συνδεσιμότητα τόσο με Android Auto όσο και με Apple CarPlay και οι λειτουργίες που έχει μέσα στα μενού του είναι άπειρες. Μπορείς να κάτσεις να το ψάχνεις με τις ώρες. Τα συστήματα ασφαλείας που έχει είναι πάρα πολλά και ανταποκρίνονται πολύ καλά και δεν σε τρομάζουν. Η μέγιστη ταχύτητα φόρτισης που είδα σε ταχυφορτιστή στην Εθνική Οδό ήταν τα 60 kW, τα οποία κρατήθηκαν μέχρι πολύ υψηλά, μέχρι και τα 85 περίπου της 100. Ένα αρνητικό που εντοπίζω εγώ στο αυτοκίνητο είναι ότι σε μέτριας ποιότητας οδόστρωμα, πατώντας τον γκάζι, το αυτοκίνητο είναι λίγο ασταθές και σε αυτό νομίζω ότι οφείλεται η μπροστά κίνηση. Η εργονομία στα χειριστήρια του αυτοκινήτου είναι πολύ καλή και το χέρι σου πάει πολύ εύκολα στα κουμπιά τα οποία είναι τοποθετημένα στην κονσόλα. Μπορείς να ενεργοποιήσεις και να απενεργοποιήσεις τους αισθητήρες παρκαρίσματος, τα ηλεκτρονικά βοηθήματα του αυτοκινήτου, τον κλιματισμό, αλλά και να αυξομειώσεις την ένταση της μουσικής. Στο τιμόνι υπάρχουν χειριστήρια τόσο για την περιστροφή της οθόνης που είναι και ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά αυτού του αυτοκινήτου, αλλά επίσης υπάρχουν και πιο χρήσιμα βοηθήματα όπως είναι το cruise control, η απάντηση των κλήσεων, ο έλεγχος της μουσικής και ο χειρισμός του μενού. Όσον αφορά τη φωνητική βοηθό της BYD, μπορείς να κάνεις διάφορες λειτουργίες του αυτοκινήτου όπως να ανοίξεις τα παράθυρα, να ελέγξεις τον κλιματισμό, να ελέγξεις την οροφή. Hi BYD. Open all windows. Η καθημερινότητα με το αυτοκίνητο είναι πολύ απολαυστική και δεν σε κουράζει καθόλου. Ο οδηγός μπορεί να αλλάξει τις ρυθμίσεις Eco, Normal και Sport έτσι ώστε το αυτοκίνητο να ανταποκριθεί σε κάθε οδηγικό σενάριο. Στην περίπτωση που θέλουμε όλη την υποδύναμη του αυτοκινήτου, γυρνάμε στην επιλογή Sport και τα 100 χιλιόμετρα έρχονται με ευκολία. Όταν είμαστε στον αυτοκινητόδρομο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το cruise control και τα βοηθητικά συστήματα του αυτοκινήτου που μας κρατάνε μέσα στη λωρίδα έτσι ώστε να κάνουμε το ταξίδι μας ακούραστο και εύκολο. Το αυτοκίνητο δεν θα σε προδώσει ούτε στη ρεπρίζ, αλλά ούτε και στο φρενάρισμα. Η γεωμετρία του αυτοκινήτου σου προσφέρει σιγουριά στο στρίψιμο και η τελική του ταχύτητα ανέρχεται στα 170 χιλιόμετρα.